Μια νέα πολύ σημαντική εξέλιξη είχαμε σήμερα στο μέτωπο του Κουπιάνσκ, την οποία και ανακοίνωσε πριν από λίγη ώρα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας μέσω της έκθεσης για την πρόοδο της στρατιωτικής σύγκρουσης Ρωσίας-Ουκρανίας που δίνει καθημερινά στη δημοσιότητα και που αφορά την εκτέλεση του ρωσικού σχεδίου για την κατάληψη της πόλης του Κουπιάνσκ. Πιο συγκεκριμένα, η ρωσική πλευρά ανέφερε ότι έσφιξε ακόμα περισσότερο την τανάλια με την οποία προσπαθεί να αποκόψει και να περικυκλώσει τις μονάδες των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων που βρίσκονται μέσα στην πόλη, ανακοινώνοντας ότι ο ρωσικός στρατός προχώρησε ακόμα πιο νοτιότερα από τη δυτική πλευρά του Κουπιάνσκ και έθεσε υπό τον έλεγχό του τον οικισμό Σομπολεύκα, επιτυχάνοντας έτσι να προσθέσει έναν ακόμα κρίκο στην αλυσίδα με την οποία προσπαθεί να στραγγαλίσει την Ουκρανική πόλη. Μονάδες ομάδας δυνάμεων Δύση, ως αποτέλεσμα αποφασιστικών ενεργειών, απελευθέρωσαν τον οικισμό Σομπολεύκα στην περιοχή του Χάρκοβο, ανέφερε επί λέξη το Ρωσικό Υπουργείο, και είναι πλέον ξεκάθαρα εμφανές, κοιτώντας το χάρτη, ακόμα και στον πιο αδαή, ότι οι Ρώσοι θα κινηθούν ακόμα πιο νότια για να πάρουν και την οδική αρτηρία ανεφοδιασμού των Ουκρανικών δυνάμεων P-07, όπως επίσης και τον οικισμό Μπλαχοντάτιφκα. Και αυτή η εξέλιξη είναι μόνο ένα από τα καμπανάκια κινδύνου που χτυπούν αυτές τις ημέρες στο Κίεβο, καθώς μαζί με αυτή τη ρωσική προώθηση είχαμε ακόμα μία, αυτή τη φορά στην κατεύθυνση βόρεια της Βελίκα Νοβοσίλκα, όπου και πάλι το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε ότι υπάρχει και ο οικισμός Μποτούμπνογε που βρίσκεται βόρεια από το Κομάρ, θέτοντας έτσι τις βάσεις για ακόμα μεγαλύτερη προώθηση των ρωσικών δυνάμεων προς τα σύνορα με την περιφέρεια του Ντνιπροπετρόβσκ. Τέλος, θα πρέπει να υποθεί ότι δεν έχουμε ακόμα επίσημη επιβεβαίωση για τις πληροφορίες που υπήρξαν σε ρωσικά μέσα ενημέρωσης, ούτε για το Καμονσκόε στην περιοχή της Ζαπορίσια, αλλά ούτε για τον Γιουνακόφκα στην περιοχή του Σούμι. Οπότε υποθετικά δεν έχει ολοκληρωθεί πλήρως η κατάληψή τους από τις ρωσικές δυνάμεις. Παρ' όλα αυτά, η καθημερινή πλέον ανακοίνωση νέων οικισμών που καταλαμβάνουν οι ρωσικές δυνάμεις δείχνουν ξεκάθαρα το ποιος έχει την πρωτοβουλία των κινήσεων και τη δύσκολη θέση που έχουν επισέλθει οι Ουκρανοί, που έστω και λίγο χάνουν συνεχώς εδάφη που δύσκολα θα ξανακερδίσουν.